Φίλες και φίλοι, καλή σας μέρα. Μίλησαμε πολλές φορές για το ωφέλη του νερού και γιατί πρέπει μόλις ξυπνήσουμε πρέπει να πιούμε τουλάχιστον ένα ποτήρι νερό. Το έχουμε πει πολλές φορές, αλλά αξίζει τον κόπο να το επαναλάβουμε ακόμη μια φορά. Και αυτά, όπως σας έχω πει, είναι τα τελευταία αποτελέσματα ερευνών στην Αμερική που έχουν γίνει, που λέει ότι τουλάχιστον έχουμε 5 ωφέλη να πίνουμε το πρωί ένα ποτήρι νερό. Πίνοντας νερό με άδειο στομάχι, καθαρίζει το παχύ έντερο, κάνοντας πιο εύκολη την απορρόφηση θρεπτικών συστατικών. Αυξάνει την παραγωγή νέου αίματος και μυϊκών κυττάρων. Βοηθάει στην απώλεια βάρους. Πίνοντας το λιγότερο μισό λίτρο κρύου νερού, αυξάνεται ο μεταβολισμός σας το πρωί κατά 24%. Δίνει λάμψη στο δέρμα. Το νερό βοηθάει στον καθαρισμό των τοξινών από το αίμα, το οποίο ενισχύει και διατηρεί λαμπερό και καθαρό το δέρμα. Εξισορροπεί το λεμφικό σας σύστημα. Αυτοί οι αδένες σας βοηθούν να εκτελέσετε τις καθημερινές σας λειτουργίες, εξισορροπούν τα σωματικά υγρά και καταπολεμούν τις λοιμώξεις. Και βέβαια σας είχα διαβάσει και πολλά άλλα ωφέλη στις προηγούμενες εκπομπές, φίλες και φίλοι. Καταρχήν, το μεγαλύτερο κέρδος είναι γιατί δίνουμε δύναμη του εαυτού μας. Όπως γνωρίζουμε από αυτό το νεράκι, φίλες και φίλοι, δημιουργείται η ηλεκτρική και μαγνητική ενέργεια με όλες τις συνέπειες. Άρα καταλαβαίνετε, εάν δεν πίνουμε αρκετό καθαρό φιλτραρισμένο νερό ή στην ποσότητα που πρέπει, σταματούν πάρα πολλές διεργασίες που δημιουργούνται μέσα μας. Καταρχήν, σταματάν τις διεργασίες τους τα περισσότερα κύτταρα. Και όπως γνωρίζουμε, εάν γυρίσετε, να σας το πω απλά να το καταλάβετε καλύτερα, εάν δεν ποτίσουμε ένα φυτό, βλέπουμε ότι τα παλαιότερα φύλλα ξεκινάνε κατευθείαν, αρχίζουν και πέφτουν, ώστε να μπορούν να σωθούν τα νεότερα φύλλα. Το ίδιο γίνεται και με τα κύτταρά μας. Άρα βλέπουμε ότι έχουμε μεγαλύτερη και πιο γρήγορη γύρανση των κυττάρων μας, με αποτέλεσμα να πεθαίνουν, όπως γνωρίζουμε κάθε 20-22 ημέρες πεθαίνουν τα κύτταρά μας και στη θέση τους ξαναδημιουργούνται καινούρια, νέα, με όλες τις συνέπειες. Έτσι ακριβώς μένουμε νέοι ή μένουμε υγιείς. Εάν σταματήσει ακριβώς αυτό το πράγμα, βλέπουμε ακριβώς και τα προβλήματα τα μεγάλα τα οποία δημιουργούνται απάνω μας. Μετά βλέπουμε ένα παράδειγμα, τον μεταβολισμό μας. Όταν αυξάνεται 24%, καταλαβαίνουμε το τι σημαίνει. Σημαίνει ότι δεν θα βάζουμε βάρος, σημαίνει ότι το λίπος το οποίο παίρνουμε από την τροφή ακριβώς θα το διώχνουμε πιο εύκολα και δεν θα κάθεται, δηλαδή σαν να είμαστε μια χαβούζα που ό,τι τρώμε το γυρνάμε και το βάζουμε απάνω μας. Γι' αυτό πολλοί λένε, μα δεν έχω φάει τίποτα και παχαίνω. Τι σημαίνει? Είναι σημείο ότι δεν πίνουν αρκετό νερό και ιδίως δεν ξεκινάνε την ημέρα τους με ένα ποτήρι καθαρό υγιεινό νερό. Μετά βλέπουμε ότι η δυσκυλιότητα, το οποίο πάσχει ένα μεγάλο μέρος, ιδίως των ενηλίκων, βλέπουμε ότι έχουν τεράστιο πρόβλημα με την δυσκυλιότητα. Πρέπει να ξεκινάνε οπωσδήποτε, φίλες και φίλοι, την ημέρα σας ξεκινήστε τη με ένα ποτήρι καθαρό υγιεινό νερό. Και βέβαια, εάν μπορούμε να πιούμε και 2 ποτήρια το πρωί. Διότι θα μου πείτε, καλά, γιατί? Διότι βλέπουμε ότι χάνουμε πάνω από 1,5 λίτρο νερό το βράδυ. Άρα εφόσον ένα παράδειγμα, χωρίς να κάνουμε τίποτα, χάνουμε τόσο νερό από πάνω μας ή με τον υδρότα ή βλέπουμε ότι πηγαίνουμε στην τουαλέτα, βλέπουμε κατευθείαν ότι πρέπει να το αναπληρώσουμε, διότι είναι η βενζίνη του οργανισμού μας. Εάν σε ένα αυτοκίνητο δεν υπάρχει η βενζίνη που πρέπει, βλέπουμε ότι το αυτοκίνητο δεν πηγαίνει. Ούτε μπορούμε, φίλες και φίλοι, την βενζίνη να την νοθεύσουμε. Εάν την νοθεύσουμε, τότε καταλαβαίνετε θα χαλάσει η μηχανή. Το ίδιο είναι και πάνω μας. Εάν δεν είναι καθαρό αυτό το νερό που πίνουμε, θα δημιουργηθούν τεράστια προβλήματα στην υγεία μας. Τεράστια προβλήματα στην υγεία μας. Και βλέπουμε ένα παράδειγμα από έρευνες που είναι δημοσιευμένες, ότι ένα παράδειγμα, εάν το δούμε
Ας σηκωθώ λίγο να το δούμε εδώ λίγο, φίλες και φίλοι. Βλέπουμε ότι οι βρύσες μας, ένα παράδειγμα, βγάζουν νερό με δηλητήρια και βλέπουμε εδώ ότι το νερό και η διατροφή είναι υπεύθυνα για προβλήματα καρδιάς. Βλέπουμε κατευθείαν ότι είναι 80 με 85%. Βλέπουμε συνεχεία τον ζαχαρόδι διαβήτη ότι προέρχεται, έχει πρόβλημα, είναι 80%, φίλες και φίλοι. Αυτό το νεράκι που βλέπουμε είναι υπεύθυνο. Για την υπέρταση είναι 78%. Βλέπουμε ότι ο καρκίνος είναι 65 με 70%, φίλες και φίλοι, που ευθύνεται ακριβώς αυτό το νεράκι. Άρα πρέπει να καταλάβουμε όλοι μας, χωρίς νερό δεν μπορούμε, φίλες και φίλοι. Το καταλαβαίνετε όλοι σας, χωρίς νερό, κάντε μια μέρα να μην πιείτε νερό και θα δείτε κατευθείαν ότι θα ξεκινήσει το πρόβλημα από τον εγκέφαλο. Θα αρχίσουμε να ζαλιζόμαστε, θα αρχίσουμε να έχουμε άλλου είδους προβλήματα και βέβαια θα νιώθουμε ατονία και 1002 άλλα. Διότι δεν έχουμε βενζίνη μέσα μας. Δεν έχουμε αυτό ακριβώς το υγρό το οποίο μας δίνει την δύναμη να αντέξουμε κατά τη διάρκεια της ημέρας στα διάφορα προβλήματα. Άρα ξεκινάμε την ημέρα μας με ένα ποτήρι καθαρό φιλτραρισμένο νερό. Μα θα μου πει κάποιος, γιατί καθαρό και γιατί φιλτραρισμένο? Διότι, φίλες και φίλοι, βλέπουμε σήμερα πάλι από επίσημα στοιχεία, ένα παράδειγμα βλέπουμε το ΙΓΜΕ, ότι λέει εδώ νερό δηλητήριο και βλέπουμε ότι είναι έκθεση από το ΙΓΜΕ. Άρα, φίλες και φίλοι, είναι ορολογιακή βόμβα μέσα στο σπίτι μας. Ένα νερό όταν δεν είναι καθαρό, που ασφαλώς στις βρύσες μας δεν τρέχει καθαρό νερό, φίλοι. Ό,τι και αν μου πει κάποιος, σας έρθει εδώ να του αποδείξουμε ανά πάσα στιγμή ότι βεβαίως η βρύση δεν πρόκειται να τρέξει ποτέ καθαρό υγιεινό νερό. Και βλέπουμε εδώ ένα παράδειγμα, ένα φίλτρο, να το δούμε λίγο και στην οθόνη μας, αν έχουμε την καλοσύνη, πώς είναι ένα φίλτρο του Imperial Maximum Club Water System και πώς καταντάει μετά όταν περάσουν ορισμένα λίτρα νερό. Άρα ποιος αφελής μπορεί να ισχυριστεί ότι αυτό το νερό που τρέχουν οι βρύσες μας ή εδώ ή στην Αμερική, δεν έχει σημασία που είναι αυτή η βρύση, όπου κι αν είναι, ή στη Σουηδία είναι, ή στην Γερμανία είναι, ή στην Αμερική, ή στον Καναδά, ή στην Αυστραλία, όπου και να είναι, φίλες και φίλοι, η βρύση δεν θα τρέξει ποτέ καθαρό υγιεινό νερό. Και το λέω ξανά πάλι και το τονίζω, ποτέ δεν θα τρέξει καθαρό υγιεινό νερό. Πρέπει να φιλτραριστεί. Πρέπει να φιλτραριστεί και βέβαια είναι αδιανόητο. Βλέπω σήμερα και στη Μόσχα ένα παράδειγμα, όπως μου είπαν, είναι αδιανόητο κάποιος να πάει και να πιει από τη βρύση. Όλοι έχουν ένα καλό σύστημα καθαρισμού του νερού, σύστημα πραγματικά που να τους δίνει καθαρό υγιεινό νερό. Διότι θα μου πει κάποιος, καλά, είναι τόσο πολύ επικίνδυνο αυτό το νερό? Ναι, φίλες και φίλοι. Και κάποιος μου είπε, εγώ δεν έχω ανάγκη το νερό της βρύσης. Έχω χρήματα, ξοδεύω και αγοράζω εμφιαλωμένο νερό. Φίλες και φίλοι, εάν γυρίσουμε και δούμε, και σας το είπα και την άλλη φορά, τι σημαίνει νερό, από πού βγήκε αυτό, η λέξη νερό. Είναι βυζαντινή λέξη η οποία λέει, ξεκινάει από το νεαρόν είδωρ, που σημαίνει τρεχούμενο νερό. Που σημαίνει τρεχούμενο νερό. Άρα το νερό δεν μπορούμε να το ακινητοποιήσουμε και να το κάνουμε στάσιμο. Εάν το κάνουμε στάσιμο, θα δούμε ότι γίνεται βούρκος. Ότι γίνεται βούρκος. Πάρτε ένα ποτήρι και αφήστε το εσείς 2 εβδομάδες. Όπως θέλετε βάλτε το. Και μες στο ψυγείο βάλτε το. Θα δείτε κατευθείαν ότι θα λιωθεί, θα αλλάξει γεύση και βέβαια θα γίνει σιγά σιγά ένας βούρκος. Το ίδιο και αυτό το νερό, το στάσιμο, γίνεται βούρκος. Και γίνεται βούρκος γιατί, θα μου πείτε, διότι και να το πάρω την ώρα που εμφιαλώνεται, να πάρω ένα μπουκάλι κλειστό, να το βάλω στο ψυγείο, μέσα σε 1 εβδομάδα θα δούμε ότι αναπτύσσονται παθογόνοι μικροοργανισμοί πάνω από 1000 φορές. Μέσα σε 6 μήνες μιλάμε ότι δεν μετρώνται οι παθογόνοι μικροοργανισμοί. Και εν συνεχεία θα δούμε ότι φεύγουν πολλοί πλαστικοποιητές από το πλαστικό
που είναι καρκινογόνοι, το τονίζω, καρκινογόνοι, από όλες τις έρευνες τις οποίες ασφαλώς φίλες και φίλοι κατά καιρού σας έχω διαβάσει, βλέπουμε ότι παραδείγματος χάρη έχει ανεβρεθεί δυσφενόλη Α, η οποία είναι άκρος καρκινογόνη και βέβαια φεύγει από αυτό το πλαστικό, ενώνεται με το νερό. Εν συνεχεία δεν είναι μόνο αυτές οι δυσφενόλες. Είναι συνεχεία, βλέπουμε ότι είναι τα φθαλικά, είναι το στυρένιο και είναι 2.000 άλλες επικίνδυνες χημικές ενώσεις που δεν αξίζει τον κόπο να κάτσω τώρα να σας τις διαβάζω, διότι έτσι κι αλλιώς θα μου πείτε, είναι αλήθεια, φεύγουν τόσες πολλές επικίνδυνες ουσίες και από το πλαστικό και ενώνονται με το νερό? Ναι, φίλες και φίλοι, ενώνονται με πολλές συνέπειες για την υγεία μας. Με πολλές συνέπειες για την υγεία μας. Άρα θα μου πείτε, καλά, εάν εις περίπτωση δεν φεύγαν πλαστικοποιητές και είχαμε ένα γυάλινο μπουκάλι, θα ήταν καλύτερο? Το ίδιο θα ήταν, φίλες και φίλοι. Διότι βλέπουμε ότι και το γυαλί οξυδώνεται όταν είναι στον ήλιο και φεύγουν οξυδώσεις και φεύγουν και πάνε μέσα στο νερό. Και επίσης το νερό το οποίο εφιαλώνεται, πρέπει να το ξέρετε, το 60% των εφιαλωμένων νερών, όσα, διαβάστε απάνω, όσα γράφουν επιτραπέζιον, το τονίζω επιτραπέζιον, είναι νερό της ΕΙΔΑΠ. Είναι νερό της βρύσης. Το φιλτράρουν, το βάζουν σε ένα μπουκάλι και σας το πουλούν 1000 φορές πιο ακριβό. Άρα καταλαβαίνετε το τι σημαίνει να φιλτράρουν και μετά από 2 χρόνια εσείς, αφού πέρασαν μέσα στους ήλιους, μέσα σε έτσι, μέσα σε αλλιώς, φύγαν οι πλαστικοποιητές, ενωθήκαν μέσα και 1002 άλλα, να το ανοίξετε και να το πηγείτε. Γι' αυτό, όσοι με βλέπετε αυτή τη στιγμή, ανοίξτε ένα μπουκάλι εφιαλωμένο νερό, εάν το έχετε σπίτι σας. Ανοίξτε το, αλλά όχι από το ψυγείο. Ανοίξτε το όπως είναι από το μπαλκόνι ή όπου τα έχετε. Και δοκιμάστε να πιείτε. Δοκιμάστε να πιείτε και θα καταλάβετε αυτό που σας είπα, ότι πλέον έχει γίνει ένας βούρκος. Τζάπα δώσατε τα χρήματά σας. Τζάπα βάλετε τον κόπο να τα κουβαλάτε, φίλες και φίλοι. Και βέβαια νερό χρειαζόμαστε και για να πιούμε και για να μαγειρέψουμε και για να φτιάξουμε τα ροφήματά μας και για να πλύνουμε τα τρόφιμά μας. Θα μου πείτε και για τα τρόφιμα? Ναι, φίλες και φίλοι. Και βέβαια το κάνουμε πολλές φορές αυτό το πείραμα, αλλά αξίζει τον κόπο, ας έρθουμε εδώ, να το ξανακάνουμε. Αυτό είναι ένα νερό της βρύσης. Θα μου πείτε γιατί είναι της βρύσης. Θα το δούμε τώρα και θα το αποδείξουμε ότι είναι της βρύσης. Εάν το δούμε με τα υπόλοιπα νερά τα οποία έχω μπροστά μου, θα το δείτε, φίλες και φίλοι, θα το δείτε, να φύγω αυτό να μην έχει αντανάκλαση, θα το δείτε ότι δεν ξεχωρίζει το χρώμα. Ούτε τα φιλτραρισμένα, ούτε τα μη φιλτραρισμένα. Και εντούτοις όμως, σε αυτό το νερό που βλέπετε εδώ, φίλες και φίλοι, σε αυτό το νερό έχει 77.000 επικίνδυνες χημικές ενώσεις. 77.000 επικίνδυνες χημικές ενώσεις. Εάν έρθω και βάλω ανιχνευτή χλωρίου, φίλες και φίλοι, είναι ένα υγρό το οποίο μόλις το βάλω ενώνεται με το χλώριο και αλλάζει το χρώμα κατευθείαν. Έτσι είναι μία απόδειξη ότι το νερό μου έχει χλώριο. Εάν το βάλω τώρα μέσα σε φιλτραρισμένο νερό από τα συστήματα της Camelot, δέστε την τεράστια διαφορά, φίλες και φίλοι. Πεντακάθαρο. Αυτή είναι μια απόδειξη. Αυτό είναι που σας κάνουμε και στο σπίτια μέσα και όχι μόνο. Σας κάνουμε πολλά τεστ για να δείτε και να καταλάβετε ποια είναι η διαφορά των συστημάτων της Camelot και γιατί ακριβώς η Camelot προηγείται 50 χρόνια από οποιαδήποτε άλλη εταιρεία. Βέβαια, ας έρθουμε τώρα εδώ να δούμε ακριβώς αυτά τα νερά τα οποία είναι χλωριωμένα. Καταρχήν το χλώριο είναι άκρως επικίνδυνο, όπως γνωρίζουμε. Δημιουργεί τις καρδιοπάθειες, δημιουργεί 1002 άλλα προβλήματα. Καταστρέφει τα νεφρά μας, προκαλεί στηρότητα, προκαλεί ακριβώς την υπαρατών όπως έχουμε πει και όχι μόνο και 1002 άλλα. Πρέπει αυτό το χλώριο να το αφαιρούμε. Διότι αν δεν το αφαιρέσουμε και πάω να πλύνω τα τρόφιμά μου ή το πίνω, ακριβώς θα δούμε ότι πλέον και με την τροφή παίρνω συσσωρευμένων χλώριων και άλλα δηλητήρια. Για δέστε κατευθείαν ότι το χλώριο θα απορροφηθεί ταχύτατα
Το βλέπετε, ταχύτατα. Και έτσι εξαφανίζεται. Εφόσον έφυγε το χλώριο από μέσα, έφυγε και το χρώμα, φίλες και φίλοι. Και πού πήγε? Πάνω στο τρόφιμό μου. Με αποτέλεσμα, ακριβώς πλέον, εσείς τρώτε το τρόφιμο, παίρνετε συσσωρευμένα και όλα αυτά τα δηλητήρια. Και τα φυτοφάρμακα και το χλώριο και 1000 άλλα. Δεν φεύγουν τα φυτοφάρμακα με το νερό το κοινό της βρύσης, φίλες και φίλοι. Δεν φεύγουν. Όσο και να το αφήσετε μέσα το προϊόν που έχετε και σε μια λεκάνη και 24 και 48 ώρες να τα αφήσετε, δεν διασπώνται τα φυτοφάρμακα. Σας το λέει ένας ειδικός. Δεν διασπώνται. Μάξιμουμ που θα διασπαστούν τα φυτοφάρμακα είναι 5%. Αυτή είναι η αποστολή τους. Να μην διασπώνται όταν τα ψεκάσει ο γεωργός πάνω στο τρόφιμο, πάνω στο φυτό, πάνω στο πορτοκάλι, ένα παράδειγμα. Να μένει εκεί, να μην διασπάται. Διότι με τη βροχή, αν έφευγεν, θα φεύγεν κατευθείαν και με τη βροχή και δεν θα είχε καμία αποστολή. Αλλά είναι εκεί, δεν διασπάται και διασπάται μόνο με ειδικό τρόπο. Γι' αυτό σας λέμε, τηλεφωνήστε μας και αφήστε απλώς το όνομά σας και το τηλέφωνό σας και εμείς θα σας δείξουμε τρόπους πώς θα διώξετε όλα τα δηλητήρια από τα τρόφιμά σας και πώς θα έχετε καθαρό υγιεινό νερό. Να σας τα αποδείξουμε όμως. Μην αγοράζετε γουρούνι στο σακί, φίλες και φίλοι. Ποτέ μην αγοράζετε. Και μην ακούτε, ξέρετε κάτι και να σας δείχνουν. Γιατί και να φτιάξουν μια Mercedes, ένα παράδειγμα λέω εγώ, εξωτερικά με ένα χαρτόνι μπορεί να μοιάζει. Αλλά δεν θα γίνει ποτέ Mercedes. Δεν θα γίνει ποτέ, ένα παράδειγμα, το πρωτότυπο, ό,τι και να πάνε να αντιγράψουν και να έρθουν χιλιάδες ψευτοκινέζικα. Και να έρθουν τα ψευτοκινέζικα, εγώ τους προκαλώ να φιλτράρουν το νερό με όλα τα φίλτρα της αγοράς και ας έρθουμε μετά να τα φιλτράρουμε με έναν από τα δικά μας συστήματα. Και θα δούμε τη διαφορά. Και θα δείτε ότι ακριβώς για αυτόν η Camelot δίνει 300.000 ευρώ εάν βρεθεί ανώτερη ποιότητα νερού. Φίλες και φίλοι, το νερό πρέπει να είναι καθαρό. Πρέπει όμως να είναι και υγιεινό, δηλαδή να έχει τα θρεπτικά μεταλλικά άλατα. Και γι' αυτό ακριβώς η Camelot σας το δίνει ζωντανό, με πείραμα, και είναι η δύναμη των συστημάτων. Γι' αυτό, εάν είμαστε έτοιμοι, πάμε να δούμε ένα από τα συστήματα της Camelot, το πόσο δυνατά είναι και τι ακριβώς κάνουν. Πάμε να τα δούμε. Βλέπουμε μια ποσότητα εδώ πέρα από βρώμικο νερό. Θα το δούμε και θα βάλουμε και άλλα μέσα. Βλέπουμε. Αφήστε μου το αν έχετε εγκαλοσύνη. Όχι, αφήστε μου το να φαίνεται όλη η κάμερα. Να φαίνεται όλη η κάμερα και θα φανεί έτσι. Βλέπουμε μέσα διάφορα, βάζω ακόμη. Βάζω και βέβαια φέρτε μου κι εσείς ό,τι θέλετε να βάλουμε άλλο μέσα. Και καλώ όποιον θέλει να έρθει να μου επαναλάβει τα πειράματα αυτά εδώ και στις ποσότητες που θα βγάλουμε εμείς εδώ. Ας ξεκινήσω να το βάλω μπρος. Καταρχήν να σας εξηγήσω μόνο ένα πράγμα, προτού πάω εκεί, ότι αυτό το ρακόρ το βλέπουμε όλοι, το βιδώνουμε πάνω στην βρύση εκεί που τρέχει το νερό μας. Βγάζω με το παξιματάκι, το βιδώνουμε αυτό απάνω, αυτό έχει ένα διακοπτάκι, το οποίο όταν το κάνω απάνω πλέον μπαίνει εσωτερικά μέσα στο σύστημα και το νερό μου να βγει καθαρό. Εάν θέλω οτιδήποτε άλλο να πάρω της βρύσης νερό, τρέχει κάτω. Αυτό ακριβώς είναι. Βεβαίως εδώ το συνδέσαμε με ειδική αντλία για να μπορεί με πίεση να περάσει το νερό από μέσα στις μεμβράνες, από τα φίλτρα και να βγει έξω καθαρό. Γι' αυτό ακριβώς ας το βάλουμε μπρος να το δούμε πώς λειτουργεί και τι θα κάνουμε εδώ. Θα ξεκινήσει τώρα, όπως βλέπουμε, φίλες και φίλοι, το βλέπουμε ότι βγαίνει το νερό μου καθαρό. Και βεβαίως θα ζητήσω συγγνώμη, διότι είναι ζωντανό που το δείχνουμε με όλες τις ατέλειες τις οποίες θα δούμε εδώ. Βέβαια, εάν γυρίσω, φίλες και φίλοι, τώρα στην υγειά σας, γυρνάω και προσθέτω, από τη μια θα βάζω και θα καθαρίζω και από την άλλη θα του αδειάζω, γιατί λόγω του χώρου δεν θα έχουμε να καθαρίσουμε, γιατί εδώ έχω πάνω από 30 λίτρα νερό, φίλες και φίλοι, το οποίο θα γυρίσουμε να το καθαρίσουμε.
Για δέστε, θα βάζω από τη μια, θα βγάζομαι από την άλλη. Βλέπετε το νερό μου, πεντακάθαρο υγιεινό, και προκαλώ οποιονδήποτε να έρθει και να πάρει και να το εξετάσει το νερό αυτόν εδώ. Και προκαλώ, όπως σας είπα, οποιονδήποτε άλλο που πιστεύει ότι έχει και εκείνος κάποιο σύστημα να έρθει εδώ για να το δούμε και εκείνο και να κάνει και εκείνος τα πειράματά του. Το βλέπουμε, μία κανάτα αδειάζουμε, την αδειάζω από την άλλη μεριά. Ξεκινάμε τώρα εδώ, όπως βλέπουμε. Ξεκινάω και προσθέτω κι άλλο μέσα. Θα αφαιρέσω, φίλες και φίλοι, οτιδήποτε δηλητήριο υπάρχει στο νερό. Και σκεφτείτε, όπως είπαμε, υπάρχουν 77.000 επικίνδυνες χημικές ενώσεις. Δέστε ακριβώς τι νερό βγαίνει από μέσα, φίλες και φίλοι. Ας το αδειάσω και αυτόν. 2 κανάτες, όπως βλέπετε. Και ας έρθει οποιοσδήποτε, όπως είπα, να επαναλάβει αυτά τα οποία κάνουμε εμείς σήμερα εδώ. Βλέπετε ακριβώς το πόσο κρυστάλλινο είναι το νερό, φίλες και φίλοι. Το πόσο κρυστάλλινο είναι ακριβώς αυτό το νερό. Σκεφτείτε αλήθεια. Τα εργοστάσια, όλα τα απόβλητα που πάνε, είναι μέσα σε αυτό το νερό, φίλες και φίλοι, που έρχεται στο εμφιαλωμένο, αλλά και στο νερό της βρύσης. Σκεφτείτε με ένα μικρό κόστος, 30, 40, 50 λεπτά, μπορούμε να έχουμε εμείς όσο νερό θέλουμε να πίνουμε, να μαγειρεύουμε 3 κανάτες. Ας συνεχίσω να βάζω. Μέσα. Έχουμε και άλλα εδώ αρκετά να καθαρίσουμε, φίλες και φίλοι. Αρκετά. Και ας έρθει κάποιος να επαναλάβει αυτά τα πειράματα, τα οποία κάνουμε εμείς εδώ, φίλες και φίλοι. Ας έρθει κάποιος να επαναλάβει αυτά τα πειράματα. Πάμε για 4 κανάτες. Αδειάζω και την 4η. Όπως βλέπετε, πάμε για την 5η αυτήν εδώ. Και καταλαβαίνετε τι έχω αφαιρέσει, φίλες και φίλοι. Τι έχω αφαιρέσει. Φέρτε μου οποιοδήποτε φυτοφάρμακο. Φέρτε δηλητήρια, οτιδήποτε να ρίξω μέσα. Και θα δείτε κατευθείαν, ας ξεκινήσω να βάλω κι άλλο μέσα. Το βλέπουμε ότι αυτή είναι, αν δεν απατώμε, η 5η, η 6η. Πάει και αυτό. Θα το αδειάσουμε. Βλέπουμε τώρα, πάμε στην 6η κανάτα. Και βέβαια μέχρι αύριο το πρωί μπορούμε, φίλες και φίλοι, εδώ να καθαρίζουμε νερό. Φέρτε το, ελάτε. Να δείτε κατευθείαν ζωντανά. Γι' αυτό λέμε τηλεφωνήστε μας. Τηλεφωνήστε μας για να σας τα δείξουμε αυτά και να σας τα αποδείξουμε. Να σας αποδείξουμε ότι και το τελευταίο ποτήρι, πριν αλλάξουμε τα εσωτερικά, ότι το νερό μας θα βγαίνει πεντακάθαρο, ακριβώς αυτό το οποίο πρέπει να είναι. Το βλέπουμε. Και αυτόν εδώ. Ας γυρίσω να το δείτε και καθαρά πάλι, βάζοντας ανιχνευτή χλωρίου. Ας βάλουμε όμως νερό μέσα για να μην μια ποσότητα. Το βλέπουμε από την άλλη μεριά. Το βλέπετε, φίλες και φίλοι, το πόσο ακριβώς καθαρό είναι το νερό το οποίο βγαίνει. Το βλέπετε. Δέστε κατευθείαν το τι γίνεται.
Ας το γεμίσω αυτό. Αδειάζομαι. Και αυτό εδώ, αν δεν απατώμε, είναι 8. Το βλέπετε το πόσο καθαρό είναι. Και θα το δούμε σε λίγο. Να βάλω και ανιχνευτή χλωρίου να το δείτε. Ας βάλω κι άλλο. Δέστε φίλες και φίλοι το πώς βγαίνει το νερό μας. Όχι, ανοίχτε λίγο την κάμερα αν έχετε την καλοσύνη. Θέλω να φαίνονται όλα. Το πείραμα θέλω αν έχετε την καλοσύνη. Ανοίχτε μου το, ανοίχτε την κάμερά σας να φαίνεται όλο. Να φαίνεται αν έχετε την καλοσύνη και εδώ. Μην μου το κλείνετε. Μην κλείνετε την κάμερα. Έτσι. Βάζω κι άλλο. Εδώ. Να φαίνεται ζωντανά εκεί ακριβώς το τι κάνουμε. Αλλά φίλες και φίλοι, πήγαμε στις 10 και προχωράμε. Και αν γυρίσω να βάλω ανιχνευτή χλωρίου εδώ, βλέπετε φίλες και φίλοι το πόσο καθαρό είναι το νερό μου. Για δέστε. Αυτό είναι το νερό το οποίο δίνουμε φίλες και φίλοι. Αυτό είναι το νερό. Βλέπετε φίλες και φίλοι εδώ ότι αδειάζομαι συνεχώς. Ας βάλω και άλλο να το γεμίσουμε. Όπως σας είπα, πάνω από 50 λίτρα θα γυρίσουμε να καθαρίσουμε για να δείτε ωραία. Θα ξεκινήσω τώρα ακόμη πιο το νερό μου να γίνεται κατάμαυρο. Βλέπετε τι νερό βγαίνει φίλες και φίλοι, το πώς είναι και τι βγαίνει. Έλα, όποιος θέλει να προσπαθήσει και εκείνος, αφού λέει ότι έχει φίλτρο και καθαρίζει, όχι με τρίκ, εδώ ζωντανά. Εδώ ζωντανά να το κάνετε. Όπως βλέπετε, εάν μετρήσουμε, είναι ακριβώς πάνω από 50 λίτρα που θα καθαρίσουμε φίλες και φίλοι. Δέστε τι βάζω μέσα από τη μια, τι βγαίνει από την άλλη μεριά. Δέστε φίλες και φίλοι. Αυτά είναι τα συστήματα και σκεφτείτε, αυτό δεν είναι και το πρώτο μας. Το πρώτο μας, όπως γνωρίζετε, είναι το Imperial Maximum Club Water System, το οποίο θα το δούμε σε λίγο και σε μια άλλη φάση, και εκείνον μπορούμε να καθαρίζουμε μήνες ολόκληρους τέτοιο νερό φίλες και φίλοι. Για ένα ολόκληρο χρόνο πραγματικά μπορείτε να έχετε όσο νερό θέλετε, καθαρό υγιεινό νερό, να πίνετε, να μαγειρεύετε και να πλένετε και τα τρόφιμά σας. Διότι όπως θα δούμε στη συνέχεια, πρέπει και τα τρόφιμά μας φίλες και φίλοι οπωσδήποτε να γυρνάμε και να τα πλένουμε με καθαρό υγιεινό νερό. Δέστε φίλες και φίλοι τι έχω από τη μια και τι βγαίνει από την άλλη. Και με ποια ταχύτητα, σκεφτείτε, γεμίζει ακριβώς. Για δέστε εδώ πόσα λίτρα καθαρίζω μέσα σε μικρό χρονικό διάστημα φίλες και φίλοι. Ας έρθει άλλος να μου βγάλει και να καθαρίσει νερό όπως το κάνουμε εμείς εδώ. Φτάνουμε ακριβώς το τελευταίο μας και ήδη σε πόση ώρα έχω 50 λίτρα νερό καθαρό φίλες και φίλοι. 50 λίτρα καθαρό υγιεινό νερό. Ωραία. Πάμε στο τελευταίο, είναι αυτό εδώ. Το βλέπουμε. Ας τα αφήσω εδώ.
να το βλέπετε. Και πάμε ακριβώς στο τελευταίο νερό και αυτόν εδώ και δέστε το από τη μια πώς είναι και πώς βγαίνει από την άλλη μεριά, φίλες και φίλοι. Δέστε το πώς είναι από τη μια μεριά και δέστε ακριβώς τι νερό βγάζω από την άλλη μεριά. Αυτή είναι η Camelot. Αυτά είναι τα συστήματα, φίλες και φίλοι. Γι' αυτό εγγυημένα, όπως έχω πει, εγγυημένα θα γυρίσω και θα καθαρίσω το νερό μου. Βρέξει χιονίσει, θα έχω καθαρό υγιεινό νερό, φίλες και φίλοι. Βρέξει χιονίσει, όπως βλέπετε, θα έχω καθαρό υγιεινό νερό. Βλέπετε, φίλες και φίλοι, αυτό είναι το νερό που θα πίνετε, φίλες και φίλοι. Αυτό είναι το νερό που θα πίνετε, φίλες και φίλοι. Δέστε το νερό, τι νερό ακριβώς θα πίνει ο άνθρωπος και γιατί ακριβώς αυτό το νερό, φίλες και φίλοι, είναι και υγιεινό αλλά είναι και καθαρό, φίλες και φίλοι. Στην υγεία σας λοιπόν. Δέστε το καλά, φίλες και φίλοι, πως έρχεται, καθαρίζει, παίρνει μέσα και βγαίνει ακριβώς το νερό μου καθαρό υγιεινό νερό. Ας το σταματήσουμε. Ήδη τελείωσε. Δέστε το νερό, φίλες και φίλοι, ακόμη μία φορά το τι νερό έχει βγάλει η Camelot. Φίλες και φίλοι, είδαμε ακριβώς το σύστημα, το Columbia 2+. Να δούμε τώρα το Columbian D. Το Columbian D είναι αυτό το σύστημα που βλέπουμε εδώ, που μπορούμε να βάλουμε 4 λίτρα νερό μέσα, ό,τι νερό κι αν είναι. Το τονίζω, ό,τι νερό κι αν είναι. Έχει μέσα εξασθενές χρώμιο, εξασθενές χρώμιο. Έχει μέσα, ό,τι και να έχει μέσα, θα τα αφαιρέσουμε τα πάντα. Δηλαδή, γιατί θα μου πείτε? Διότι το νερό αυτό εξατμίζεται, υγροποιείται, περνάει από αυτό το ειδικό φυσίγγιο που έχει μεταλλικά άλατα μέσα, ξαναεμπλουτίζεται, έχει ενεργόν φαρμακευτικών άνθρακα. Εάν υπάρχουν οτιδήποτε ψητικά αέρια, να αφαιρεθούν και έτσι στο τέλος έρχεται συσσωρευμένο το νερό μου σε αυτό το δοχείο, το οποίο είναι και καθαρό αλλά είναι και υγιεινό. Δηλαδή αυτό το νερό το οποίο θα πάρουμε είναι αυτό το νερό εδώ που βλέπουμε, το οποίο θα δούμε ότι και να βάλω ανιχνευτή χλωρίου μέσα, το βλέπετε ότι ακριβώς είναι πεντακάθαρο το νερό μου αυτό εδώ. Είναι πεντακάθαρο. Και βέβαια στο τέλος παίρνω συσσωρευμένα αυτά εδώ που βλέπουμε στο τέλος σε μισό ποτήρι νερό. Δηλαδή όλα τα δηλητήρια πλέον μένουν σε αυτό εδώ στο τέλος και τα μαζεύω. Και μετά διερωτόμαστε γιατί, ένα παράδειγμα, κάποιος παθαίνει πέτρα στα νεφρά, γιατί κλείνουν οι αρτηρίες του και γιατί και 1002 προβλήματα. Να, φίλες και φίλοι, το νερό πρέπει να το καθαρίσουμε. Όποιο νερό κι αν είναι αυτό εδώ, από που κι αν είναι αυτό το νερό, το τονίζω. Διότι όταν βρέχει, δεν κάνει διάκριση και λέει αυτό το νερό θα πάει από εκεί και αυτό το νερό θα πάει από εδώ. Η ατμόσφαιρα είναι γεμάτον δηλητήρια. Το ξέρετε, το καταλαβαίνετε. Από μόλιβδον και 1002 άλλα. Όταν βρέχει, καθαρίζουν τα πάντα. Πού πάνε? Ασφαλώς εισχωρούν στο υπόγειο ορίζοντα, μολύνουν τα υπόγεια νερά, αλλά και τα επίγεια νερά μας, φίλες και φίλοι. Και έτσι χρειαζόμαστε πραγματικά να τα καθαρίσουμε. Ένα άλλο σύστημα είναι το Aqua V2+. Να το δούμε. Είναι το Aqua V2+. Είναι αυτό εδώ που βλέπουμε, που και αυτό μπορούμε να έχουμε καθαρό πεντακάθαρο νερό και αν γυρίσουμε να βάλουμε ένα παράδειγμα και σε αυτό το ποτήρι, το βλέπουμε ότι το νερό μου είναι πεντακάθαρο. Πραγματικά αυτό που πρέπει να πίνει ο άνθρωπος. Εδώ, φίλες και φίλοι, την συσκευή αυτή την δίνουμε εντελώς δωρεάν. Για όσα χρόνια θέλει κάποιος. Και βέβαια αυτός θα βάλει απλώς να αγοράσει τα 2 εσωτερικά φίλτρα, τα οποία εάν πάρει τα 2 κεραμικά, αυτά τα λευκά που βλέπετε, το οποίο εσωτερικά μέσα έχει ενεργόν στερεών άνθρακα, θα πληρώσει μόνο, να το δούμε και στην οθόνη μας, 99 ευρώ. Να το δούμε όμως. Δεν βλέπω τις τιμές, αν μπορούμε να δούμε και τις τιμές. Ωραία. 99 ευρώ. Το βλέπουμε. Εάν θέλει κάποιος, μπορεί να βάλει ως πρώτο αυτό το λευκό,
το κεραμικό με ενεργό στερεόφαρμακευτικό άνθρακα, βάζει έναν άλλο, το composite όπως λέγεται, που είναι ένα σύνθετο φίλτρο πολλών φυσικών υλικών, το οποίο θα πληρώσει μόνο 119 ευρώ. Ή αν θέλει μπορεί να βάλει 2 μαύρα, τα οποία είναι το composite όπως λέγεται, και θα πληρώσει μόνο 149 ευρώ. Μερικοί βεβαίως το συγχύζουν με το Columbia. Άλλο είναι το Columbia, φίλες και φίλοι, να το δούμε λίγο, ανοίξτε λίγο την κάμερά σας. Άλλο είναι το Columbia και άλλον είναι το Aquavit. Μην τα μπερδεύουμε, το τονίζω, να μην τα μπερδεύουμε. Γι' αυτό σας λέμε, καλέστε μας, οι συνεργάτες μου να σας τα δείξουν όλα. Ποιον ταιριάζει στην τσέπη σας και στο σπίτι σας, αυτόν θα βάλετε. Και μη στενοχωριέστε, αν έχετε ή δεν έχετε λεφτά. 20 cents, 30 cents, όλοι οι λεπτά, δεν υπάρχει περίπτωση κάποιος να μην τα έχει. Τα έχουν όλοι. Και βέβαια, είδαμε και προηγουμένως και αυτό το σύστημα, το ξαναπαίρνω και βάζω και εδώ ανιχνευτή χλωρίου. Βλέπουμε ότι και αυτό το σύστημα, φίλες και φίλοι, είναι πεντακάθαρο το νερό μου. Μα θα μου πείτε, καλά, τι εσωτερικά φίλτρα έχει το Columbia και ήταν τόσο δυνατό προηγουμένως που κάναμε τα πειράματα. Να το δούμε, φίλες και φίλοι, και εδώ. Να δούμε τα εσωτερικά. Φέρτε μου την κάμερα σας εδώ. Βλέπουμε ότι περνάει από αυτό το κεραμικό φίλτρο, το οποίο εσωτερικά μέσα έχει ενεργό στερεόφαρμακευτικό άνθρακα, και θα το δούμε και κομμένο, το καταλάβουμε καλύτερα. Και το άλλο είναι πάλι 0,2 μάικρον. Είναι αυτό εδώ, οι μεμβράνες του. 0,2 μάικρον είναι και αυτό εδώ. Και βέβαια είναι νανοτεχνολογίες, περνάει το νερό μας. Αν θέλει κάποιον μπορεί να βάλει και το composite, δηλαδή να βάλει αυτά τα δύο, το οποίο το νερό του θα είναι πεντακάθαρο απειλαγμένο από οτιδήποτε. Και βέβαια, εάν δούμε περνώντας το νερό πώς γίνεται μετά από ορισμένα λίτρα νερό. Να το δούμε κομμένο όμως. Ας πάμε να το δούμε κομμένο και να δούμε ότι, ένα παράδειγμα, το νερό μου περνάει από αυτό το κεραμικό, ξεκινάει από έξω και περνάει με αυτή τη φορά, περνάει το κεραμικό αυτό εδώ, που η πόρη του είναι 0,2 μάικρο, το τονίζω, 0,2 μάικρο. Εάν κάποιος μου πει 1 μάικρον, το 1 μάικρον με τα 0,2 μάικρον είναι τεράστια η διαφορά. Είναι σαν να λέμε ότι έχω 80 ορόφους με έναν όροφο. Άρα η διαφορά είναι πολύ μεγάλη, φίλες και φίλοι. Περνάει μετά το νερό μου και ξαναπερνάει πάλι από στερεάς μορφής ενεργών φαρμακευτικών άνθρακα, που και εδώ πάλι η πόρη του είναι 0,2 μάικρο. Άρα καταλαβαίνετε τι δυνατό φιλτράρισμα γίνεται και μετά βγαίνει έξω το νερό μου και καθαρό και υγιεινό. Αλλά όμως, όπως βλέπετε, η Camelot έβαλε και δεύτερο ακριβώς φίλτρο που να κάνει ακόμα ένα καθαρισμό από νανοτεχνολογίας. Ενεργό στερεόφαρμακευτικό άνθρακα, περνάει, ξαναβγαίνει έξω και το νερό μου θα είναι ακριβώς και καθαρό αλλά και υγιεινό, φίλες και φίλοι. Μετά βέβαια έχουμε το Imperial Maximum Club Water System. Να το δούμε, το βλέπουμε στην οθόνη μας αυτή τη στιγμή. Όλοι το ξέρετε, είναι ο βασιλιάς των βασιλιάδων. Ας έρθει οποιοδήποτε να συγκριθεί μαζί του, δεν υπάρχει περίπτωση. Και θα μου πείτε, καλά, γιατί? Γιατί, φίλες και φίλοι, ακριβώς θα σας πω, και γιατί ακριβώς οι Αμερικάνοι όταν φτιάχνουν κάτι το φτιάχνουν. Και εδώ είναι με την ούσα. Βλέπουμε ακριβώς εδώ ένα παράδειγμα. Τα εσωτερικά φίλτρα. Το πώς είναι στην αρχή και το πώς καταντάει μετά όταν περάσουν ορισμένα λίτρα νερό. Δώσαμε αυτό ακριβώς, ένα εσωτερικό τέτοιο. Και βρεθήκαν μέσα όλες οι καρκινογόνες χημικές ενώσεις. Ανεβρέθησαν μέσα πάνω από 77.000 επικίνδυνες χημικές ενώσεις. Άρα καταλαβαίνετε ότι αυτό μπορεί να δίνουμε κάποια χρήματα, αλλά τα παίρνουμε εκατονταπλάσια από την υγεία μας πίσω. Και πρέπει ο καθένας μας να έχει ένα ισχυρό σύστημα σπίτι του. Θα μου πείτε, καλά, να το δούμε κομμένο και αυτό. Να το δούμε κομμένο. Βλέπουμε ακριβώς εξωτερικά ότι υπάρχουν 10 ειδικές φυσικές μεμβράνες, που οι πόροι είναι μικρότεροι κατά πολύ από 0,5 μάικρο. Η μικρότερη διάμετρος ενός παθογόνου μικροοργανισμού είναι πάνω από 0,7 μάικρο. Έτσι δεν θα περάσει ποτέ παθογόνος μικροοργανισμός από το εξωτερικά φίλτρα. Μετά
όπως βλέπουμε, υπάρχει ο ενεργός στερεός φαρμακευτικός άνθρακας, που το βλέπετε και εδώ είναι 0,2 μάικρον, μετά εν συνεχεία έχουμε 0,1 μάικρον. 0,1 μάικρον, το τονίζω. Μεμβράνες, 2 μεμβράνες, που και έτσι το νερό μου ακριβώς φιλτράρεται και φτάνει πλέον και ό,τι είναι πάνω από 0,1 μάικρον θα φύγουν. Και με συγχωρείτε, βλέπουμε κατευθείαν ποια είναι η αξία του συστήματος Imperial. Όμως υπάρχουν άλλα δύο εσωτερικά, να τα δούμε. Υπάρχει ακριβώς αυτό εδώ, το δούμε σιγά σιγά, βεβαίως είναι σε μαύρη μορφή, το βλέπουμε. Και είναι να το ανοίξουμε λίγο να το ανοίξουμε, να φαίνεται μέχρι κάτω, να το δούμε καλά, και εν συνεχεία ακριβώς βλέπουμε εδώ και είναι, βλέπουμε όμως και το άλλο, το τρίτο, ανοίγουμε ακόμα λίγο την κάμερά μας, το βλέπουμε πως είναι ακριβώς και το άλλο, το οποίο βάσει τι οικογένεια είμαστε, μπορούμε κατευθείαν να βάλουμε και αυτά 0,1 μάικρον. 0,1 μάικρον. Βέβαια, και εδώ, εάν γυρίσω και βάλω ανιχνευτή χλωρίου, το νερό μου είναι, όπως βλέπετε, πεντακάθαρο. Είναι αυτό το οποίο πρέπει να πίνει ο άνθρωπος. Το βλέπουμε ακριβώς, φίλες και φίλοι, τι νερό είναι. Το άλλο νερό, το οποίο ακριβώς μπορούμε να έχουμε καθαρό φιλτραρισμένο, είναι από το Aquavit. Το ξέρετε όλοι ποιο είναι το Aquavit, και βέβαια καλό είναι, θα το δούμε και σε λίγο τώρα. Εδώ βάζουμε πάλι 4 λίτρα νερό, υγροποιείται, μετά εν συνεχεία έρχεται και γίνεται ακριβώς αυτό το νεράκι, το φρέσκο, το καλό, περνάει από αυτό το ειδικό φυσίγγιο, ξαναεμπλουτίζεται με τα μεταλλικά άλατα και μετά έχουμε ένα νερό καθαρό, υγιεινό, αυτό που πρέπει πραγματικά ο άνθρωπος να πίνει. Βέβαια, ας πάμε να δούμε, φίλες και φίλοι, αυτό το φιλμάκι με το Aquavit και θα επανέλθω και έχουμε αρκετά να πούμε. Πάμε λοιπόν να το δούμε. Περίπου το 75% του σώματός μας αποτελείται από νερό. Είναι αλήθεια. Για τον λόγο αυτό, η κατανάλωση μεγάλης ποσότητας από καθαρό αγνό νερό είναι απαραίτητη για καλή υγεία. Πώς μπορείτε όμως να είστε σίγουροι ότι το νερό που πίνετε είναι καθαρό? Πρόσφατα, σε μια μεγάλη ανεξάρτητη μελέτη, εξετάστηκαν περισσότερες από 100 μάρκες εμφιαλωμένων νερών. Το αναπάντεχο ήταν ότι περίπου το 1/3 των εμφιαλωμένων νερών βρέθηκε να περιέχουν σημαντικό αριθμό μολυντών. Πολλοί άνθρωποι εμπιστεύονται τα φίλτρα νερού, αλλά τα περισσότερα από αυτά μπορεί να απομακρύνουν ένα μικρό αριθμό ρήπων, επιτρέποντας σε πολλούς άλλους ανεπιθύμητους μικροοργανισμούς να περνούν στο ποτήρι μας. Επίσης, συχνά διάφορα φίλτρα απομακρύνουν τα απαραίτητα μεταλλικά άλατα, τα οποία έχουν ζωτική σημασία για την υγεία σας. Οπότε, πώς μπορείτε να είστε σίγουροι ότι το νερό σας είναι καθαρό και υγιεινό? Σας παρουσιάζουμε το σύστημα υγιεινού νερού Aquavit από το Διεθνή Οργανισμό Υγείας Camelot. Το σύστημα υγιεινού νερού Aquavit χρησιμοποιεί αποκλειστική τεχνολογία και προσφέρει το υγιεινότερο πόσιμο νερό. Απλά δεν πρόκειται να βρείτε πουθενά το πιο καθαρό υγιεινό πόσιμο νερό. Το Aquavit έχει πιστοποιηθεί ότι απομακρύνει το 99,9% όχι μόνο μερικών αλλά όλων των ρήπων που βρίσκονται στο πόσιμο νερό και είναι αναγνωρισμένο από την EPA, Προστασία Περιβάλλοντος Αμερικής. Επιπλέον, το Aquavit ενισχύει το νερό σας με τη σωστή ποσότητα των μεταλλικών αλάτων για καλή υγεία. Παρακολουθήστε μας λοιπόν στη συνέχεια για να ανακαλύψετε πώς μπορείτε εσείς και όλη η οικογένειά σας να πίνετε επιτέλους δροσερό, καθαρό, εύγευστο και υγιεινό νερό, το οποίο είναι 99,9% αγνό. Και τώρα μπορείτε να δοκιμάσετε το καταπληκτικό σύστημα υγιεινού νερού Aquavit στο σπίτι σας για έναν ολόκληρο μήνα, αποκτώντας την θαυμάσια συσκευή νερού Aquavit χωρίς καμία υποχρέωση. Γεια σας, είμαι η Νάνση Σάλιβαν. Με την αβεβαιότητα που υπάρχει σήμερα σχετικά με την ποιότητα του νερού, πώς είμαστε σίγουροι ότι το νερό που πίνουμε είναι καθαρό, ασφαλές και υγιεινό? Γι' αυτό το λόγο είναι κοντά μας ο Μπο Ράιλς. Καλώς ήλθες, Μπο. Νάνση, χαίρομαι που είμαι εδώ. Λοιπόν, Μπο, όσον αφορά την καθαρότητα του νερού, υπάρχουν κάποιες εγγυήσεις? Νάνση, φοβάμαι πως δεν υπάρχουν. Ας ξεκινήσουμε με το νερό της βρύσης. Λοιπόν, οι τοπικές αυτοδιοικήσεις του Δήμου απαιτείται να αυτοελέγχουν μόνο τις 91 μολύνσεις από τις χιλιάδες χημικές ουσίες, μικρόβια και μικροοργανισμούς που μπορεί να βρίσκονται στο νερό. Η Αμερικάνικη Κοινωνία των Μηχανικών του Δημοσίου βαθμολογεί το Αμερικάνικο σύστημα ίδρευσης με ΔΕΛΤΑ-. Τελευταία ακούω ότι περίπου οι μισοί Αμερικάνοι πίνουν εμφιαλωμένο νερό. Άρα αυτό πρέπει να είναι ασφαλές, σωστά? Δυστυχώς, μετά από ένα μεγάλο αριθμό ανεξάρτητων μελετών, βρέθηκε πως το εμφιαλωμένο νερό μπορεί να είναι περισσότερο επιβλαβές από το νερό της βρύσης. Στην πραγματικότητα βρέθηκε πως το 1/4 των εμφιαλωμένων νερών είναι νερό βρύσης και το άλλο 1/3 περιείχε μεγάλη ποσότητα ρήπων.
Άρα το 1 στα 3 εμφιαλωμένα νερά ήταν μολυσμένο. Είναι πραγματικά κάτι που μας βάζει σε σκέψεις. Το πρόβλημα είναι πως δεν υπάρχει ασφάλεια για τον έλεγχο των εμφιαλωμένων νερών. Το FDA παραδέχεται πως υπάρχουν ελάχιστοι υπάλληλοι για όλη τη χώρα για να επιβεβαιώνουν πως τα εμφιαλωμένα νερά έχουν υποστεί έστω τους κατώτερους ελέγχους ασφαλείας. Αυτό είναι κάτι που δεν ήξερα. Εννοώ ότι όπως ο υπόλοιπος κόσμος πίστευε ότι τα εμφιαλωμένα νερά ήταν ασφαλή. Πες μου λοιπόν τι ξέρεις για τα φίλτρα με κάνουλα, τα φίλτρα κανάτες και τα φίλτρα ψυγείου. Αυτά τα φίλτρα μπορεί να βελτιώνουν κάπως τη γεύση του νερού, αλλά δεν σχεδιάστηκαν ποτέ ώστε πραγματικά να το καθαρίζουν. Αυτό που κάνουν είναι να μειώσουν ένα μικρό αριθμό ρήπων, αλλά δεν το καθαρίζουν πλήρως. Ουάου, και το κόστος αυτών των φίλτρων αυξάνεται συνεχώς. Οπότε, αφού δεν υπάρχουν εγγυήσεις για την καθαρότητα του νερού βρύσης, των εμφιαλωμένων νερών ή των φιλτραρισμένων νερών, πώς ξέρουμε ότι το νερό που πίνουμε είναι καθαρό? Λοιπόν, οι άνθρωποι της Camelot International Health Organization, αναζητώντας μία λύση για την καθαρότητα του νερού στην οποία μπορεί να βασίζεται ο κόσμος, ανακάλυψαν αυτό το αμερικάνικο σύστημα υγιεινού νερού AquaV. Είναι η εύκολη και οικονομική λύση για να προσφέρετε σε εσάς και την οικογένειά σας καθαρό υγιεινό νερό. Ο ανεξάρτητος σύνδεσμος ποιότητας νερού και πολλοί άλλοι επίσημοι οργανισμοί έχουν πιστοποιήσει πως το AquaV απομακρύνει το 99,9% όλων των ρήπων, προσφέροντας σε εσάς το καθαρότερο πόσιμο νερό. Ξέρεις, στη φύση το νερό θερμαίνεται από τον ήλιο, εξατμίζεται και ανυψώνεται στον ουρανό, σχηματίζοντας σύννεφα. Έπειτα το νερό ξαναπέφτει στη γη με τη μορφή βροχής και καθώς διηλίζεται μέσα από τις πέτρες, συγκεντρώνει καθ' όλη τη διάρκεια ροής του τα υγιή μεταλλικά άλατα. Το AquaV λοιπόν έχει μιμηθεί την τέλεια μέθοδο της φύσης και την εφαρμόζει στον πάγκο της κουζίνας. Στην εσωτερική πλευρά του συστήματος AquaV, το νερό με τη μέθοδο της εξαέρωσης μετατρέπεται σε ατμό, ο οποίος ανυψώνεται, αποβάλλοντας το 99,9% όλων των ρήπων. Έπειτα ο ατμός δροσίζεται και συμπυκνώνεται σε καθαρό νερό, το οποίο διηλίζεται μέσα από μια στρώση ασβεστίου, μαγνησίου και άνθρακα. Το αποτέλεσμα είναι να έχουμε το καθαρότερο υγιεινό πόσιμο νερό, το οποίο ενισχύεται με τη σωστή ποσότητα μεταλλικών αλάτων που βοηθούν στην καλή υγεία. Για να αποδείξω πόσο καθαρό είναι το νερό που προσφέρει το AquaV, παίρνω αυτό το μετρητή διάλυσης των στερεών που μετρά τις ακαθαρσίες που υπάρχουν στο νερό βρύσης. Δες το μετρητή και πες τι γράφει. 473 μέρη ανά εκατομμύριο. Άρα αυτό αποδεικνύει ότι υπάρχουν διάφορα μέσα σε αυτό το ποτήρι, οπότε το νερό δεν είναι καθαρό. Το νερό μοιάζει καθαρό, αλλά φαίνεται πως υπάρχουν στοιχεία μέσα τα οποία δεν φαίνονται με γυμνό μάτι. Ακριβώς. Τώρα αυτό είναι ένα ποτήρι που περιέχει ένα πασίγνωστο εμφιαλωμένο νερό. Για πες τι γράφει ο μετρητής. 304 μέρη ανά εκατομμύριο. Άρα εδώ τα πράγματα είναι πιο καλά από ότι με το νερό βρύσης, αλλά και πάλι υπάρχουν αρκετά στοιχεία μέσα σε αυτό το νερό. Και γιατί είναι τρομερό αφού δεν γνωρίζουμε τι περιέχει? Έχεις δίκιο. Μπορεί να είναι καλά στοιχεία, μπορεί και άσχημα, απλά δεν γνωρίζουμε. Λοιπόν, ορίστε ένα ποτήρι με νερό το οποίο έχει καθαριστεί από το AquaV. Τώρα πες μου τι γράφει. Εδώ γράφει 4,0 μέρη ανά εκατομμύριο. Ακριβώς. Αυτό σημαίνει πως δεν έχουν ανιχνευθεί ακαθαρσίες μέσα στο νερό από το AquaV. Είναι το απόλυτα καθαρό πόσιμο νερό που μπορείτε να έχετε. Είναι φανταστικό. Ασφαλώς είναι. Οι αριθμοί δεν λένε ψέματα. Ας ανακεφαλαιώσουμε. Τώρα θυμήσου, για το νερό της βρύσης αναγράφονται 473 μέρη ανά εκατομμύριο. Για το εμφιαλωμένο, το οποίο υποτίθεται ότι εμπιστευόμαστε ότι είναι καθαρό, αναγράφονται 304 μέρη στο εκατομμύριο. Αλλά για το νερό, το οποίο καθαρίστηκε από το AquaV, αναγράφονται μόνο 4 μέρη στο εκατομμύριο. Το νερό από το AquaV έχει τέλεια γεύση. Έχει κρυστάλλινη γεύση. Έχει ωραία καθαρή δροσερή γεύση. Είναι ακριβώς αυτό που πρέπει. Νάνση, η καθαρότητα του νερού προφανώς είναι σοβαρή υπόθεση, αλλά όπως αποδεικνύεται, πρέπει να μας απασχολεί το τι υπάρχει και τι δεν υπάρχει μέσα στο νερό. Αλήθεια, τι εννοείς? Σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, έχουν γίνει πάνω από 80 μελέτες που στις πιο πολλές αποδεικνύεται πως το πόσιμο νερό με χαμηλή περιεκτικότητα μεταλλικών αλάτων αυξάνει σημαντικά τον κίνδυνο καρδιακών νοσημάτων. Αυτό είναι σοβαρό. Ο κόσμος πιστεύει ότι πράττει σωστά που πίνει εμφιαλωμένο ή δειλισμένο νερό, αλλά έτσι θέτει σε κίνδυνο την υγεία του. Ακριβώς, αλλά τώρα υπάρχει το σύστημα υγιεινού νερού AquaV. Είναι το ένα και μοναδικό σύστημα καθαρισμού του νερού που απομακρύνει το 99,9% όλων των μολύνσεων και έπειτα ενισχύει το νερό με το σωστό ποσοστό ωφέλιμων μεταλλικών αλάτων για την καλή υγεία. Δηλαδή, μόνο το AquaV απομακρύνει τα επιβλαβή στοιχεία και προσθέτει τα ωφέλιμα. Ακριβώς. Γι' αυτό και η κατανάλωση νερού που είναι εμπλουτισμένο με μεταλλικά άλατα όπως το νερό από το AquaV μειώνει σημαντικά τον κίνδυνο καρδιακών νοσημάτων. Άρα, το νερό από το AquaV είναι 99,9% καθαρό. Είναι γευστικό και ωφέλιμο. Με ενδιαφέρει το γεγονός ότι το AquaV καθαρίζει 99,9% όλους τους μολυντές. Νιώθω ότι δεν μολύνω πια το σώμα μου. Είναι καλό για σένα, για το σώμα σου γενικά. Νιώθω πιο υγιής πίνοντας νερό από το AquaV και γνωρίζοντας ότι δεν βάζω οποιουσδήποτε μολυντές στο σώμα μου, αισθάνομαι καλύτερα. Νιώθω πολύ ασφαλής γνωρίζοντας τι παίρνω στο σώμα μου.
Ένα από τα στοιχεία που λατρεύει πιο πολύ ο κόσμος στο Aqua V είναι πως γλιτώνει χρήματα, αφού δεν χρειάζεται πλέον να αγοράζει εμφιαλωμένα. Δεν το έχω υπολογίσει ποτέ. Καταναλώνω περίπου 6 μάλλον με 7 συσκευασίες μικρών εμφιαλωμένων νερών κάθε μήνα, οι οποίες κοστίζουν 35 με 40 ευρώ. Οπότε σε ένα χρόνο ξοδεύω 400 με 500 ευρώ. Αυτό πράγματι κοστίζει. Πράγματι κοστίζει, και σκέψου μόνο αν είχες και παιδιά στο σπίτι. Ήξερες ότι μια οικογένεια κατά μέσο όρο μπορεί να ξοδέψει μέχρι και 900 ευρώ το χρόνο για εμφιαλωμένα νερά, αλλά με το Aqua V μπορείτε να κάνετε οικονομία. Πηγαίνουμε στο περίπτερο και μπορεί να πληρώνουμε 1 ευρώ και περισσότερο για εμφιαλωμένο νερό. Ξοδεύουμε πολλά για αγορά σε εμφιαλωμένα τα τελευταία 8 χρόνια και είμαι ενθουσιασμένη που πλέον θα μπορώ να τα σταματήσω λόγω της αγοράς του Aqua V. Είμαι ικανοποιημένη που μπορώ να αποφεύγω να αγοράζω εμφιαλωμένο νερό χρησιμοποιώντας τη συσκευή νερού Aqua V. Τώρα έχετε την ευκαιρία να δοκιμάσετε το σύστημα υγιεινού νερού Aqua V χωρίς υποχρέωση για 30 μέρες, ώστε να διαπιστώσετε και μόνοι σας πόσο γευστικό, δροσιστικό και καθαρό υγιεινό νερό μπορεί να προσφέρει. Γνωρίζετε τι περιέχει το νερό σας. Η αλήθεια είναι ότι πολλές πηγές νερών είναι γεμάτες από μολυσματικούς παράγοντες, οι οποίοι μπορεί να είναι επιβλαβείς για σας και την οικογένειά σας. Τα άλλα κοινά φίλτρα νερού μπορούν να μειώσουν μόνο ένα μικρό αριθμό μολυσματικών παραγόντων. Σχετικά με τα εμφιαλωμένα νερά, σε πρόσφατη ανεξάρτητη μελέτη, στην οποία ελέγχθηκαν περισσότερες από 100 μάρκες, έγινε η συγκλονιστική αποκάλυψη ότι το 1 τρίτο από αυτές έχουν σημαντικές μολύνσεις. Οπότε πώς μπορείτε να είστε σίγουροι ότι το νερό σας είναι καθαρό? Με το σύστημα υγιεινού νερού Aqua V του Διεθνούς Οργανισμού Υγείας Camelot. Το Aqua V είναι το μοναδικό πιστοποιημένο σύστημα που χρησιμοποιεί τεχνολογικό καθαρισμό και διαβεβαιώνει ότι το νερό που πίνετε είναι 99,9% καθαρό, στο οποίο προσθέτει ζωτικά μεταλλικά άλατα για την καλή υγεία της καρδιάς. Το Aqua V είναι πλήρες αυτοτελές επιτραπέζιο σύστημα, το οποίο είναι μοναδικό όταν το χρησιμοποιείτε χωρίς να χρειάζεται ούτε εγκατάσταση ούτε συναρμολόγηση. Απλά γεμίστε με νερό το θάλαμο εξαέρωσης, έπειτα σπρώξτε το απαλά στο Aqua V και πατήστε το κουμπί. Τώρα είστε έτοιμοι να γεμίσετε τη δεξαμενή σερβιρίσματος του ενός γαλονιού με τέλεια καθαρό εύγευστο πόσιμο νερό, το οποίο είναι κατά 99,9% απαλλαγμένο από μολυσματικούς παράγοντες. Το καλύτερο από όλα είναι ότι δεν χρειάζεται ανταλλακτικά φίλτρα που λερώνουν, είναι περίπλοκα ή ακριβά. Όταν τελειώσετε, αδειάστε τα ανεπιθύμητα υπολείμματα και τις μολύνσεις που έχει κατακρατήσει το Aqua V, και αυτό ήταν. Το Aqua V είναι ανώτερο από τα υπόλοιπα συστήματα καθαρισμού του νερού, επειδή αντί της διήλυσης χρησιμοποιεί μια προηγμένη υδρολογική μέθοδο εξαέρωσης. Η συσκευή αυτή μιμείται την τέλεια μέθοδο διήλυσης της μητέρας φύσης, εξαλείφοντας το 99,9% όχι μόνο μερικών, αλλά όλων των μολύνσεων του πόσιμου νερού, όπως έχει αναγνωριστεί από την EPA. Και όπως ακριβώς η μητέρα φύση, το Aqua V εισάγει φυσικά και απαραίτητα μεταλλικά άλατα όπως το μαγνήσιο και το ασβέστιο, τα οποία μπορούν να μειώσουν κατά 15 έως 20% τον κίνδυνο καρδιακών νοσημάτων, όπως αναφέρει η Εθνική Ακαδημία Επιστημών. Το σύστημα υγιεινού νερού Aqua V χρησιμοποιεί την ίδια ακριβώς τεχνολογία καθαρισμού που χρησιμοποιείται από το Ναυτικό Αμερικής. Επιπλέον, το Aqua V φέρει τη χρυσή σφραγίδα της ποιότητας νερού, η οποία επιβεβαιώνει ότι απομακρύνει 99,9% των μολύνσεων που έχουν βρεθεί στο πόσιμο νερό. Ο Διεθνής Οργανισμός Υγείας Camelot είναι απόλυτα σίγουρος ότι η οικογένειά σας θα λατρέψει το Aqua V και προτείνει να πάρετε τη θαυμάσια συσκευή νερού Aqua V. Δοκιμάστε τη σπίτι σας χωρίς καμία υποχρέωση για 30 μέρες στην τιμή των 39,99 ευρώ, χωρίς να πληρώσετε ούτε καν έξοδα αποστολής, ούτε το εμπόρευμα, οπότε δεν επιβαρύνεστε οικονομικά. Αν βρείτε άλλο σύστημα νερού που παράγει αγνότερο, φρεσκότερο ή υγιεινότερο νερό από το Aqua V, επιστρέψτε το στην εταιρεία. Θα σας επιστραφεί όλο το χρηματικό ποσό χωρίς καμία ερώτηση. Αν δεν είστε 100% ικανοποιημένοι, θα χρεωθούμε ακόμη και τα έξοδα αποστολής για να μας το επιστρέψετε χωρίς να πληρώσετε ούτε ένα λεπτό. Και σαν δώρο, αν είστε ένα από τα 500 άτομα που πρώτοι μας τηλεφωνήσουν, θα πάρετε επίσης και μια δεξαμενή σερβιρίσματος του ενός γαλονιού, χωρίς καμία οικονομική επιβάρυνση, απλά για να δοκιμάσετε το Aqua V. Τι περιμένετε λοιπόν? Δεχτείτε την πρόκληση για να πάρετε τη μοναδική συσκευή νερού Aqua V χωρίς καμία υποχρέωση και διαπιστώστε τη διαφορά από μόνοι σας. Θα προτιμούσατε εσείς και η οικογένειά σας να πίνετε αυτό ή αυτό? Το Aqua V απομακρύνει τα άσχημα στοιχεία και εισάγει τα καλά. Τηλεφωνήστε για να δοκιμάσετε το σύστημα υγιεινού νερού Aqua V αμέσως τώρα.
Ας συγκρίνουμε την καθαρότητα του νερού χρησιμοποιώντας αυτό εδώ το λέιζερ. Όταν φωτίζετε με λέιζερ το νερό, βλέπετε το λέιζερ μόνο αν υπάρχουν ακαθαρσίες στο νερό πάνω στις οποίες πέφτει το φως. Αυτό είναι ένα ποτήρι με νερό το οποίο έχει καθαριστεί με Aqua V. Δες αν μπορείς να διακρίνεις το λέιζερ. Όχι, δεν μπορώ. Ακριβώς, αυτό συμβαίνει γιατί είναι νερό από το Aqua V. Είναι καθαρό. Τώρα ας φωτίσουμε με λέιζερ αυτό εδώ το νερό βρύσης. Διακρίνεις τώρα το λέιζερ? Ναι, μπορώ και το διακρίνω. Αυτό συμβαίνει γιατί υπάρχει κάτι μέσα σε αυτό το νερό. Αυτό είναι ένα ποτήρι που περιέχει ένα εμφιαλωμένο νερό. Για μια ακόμα φορά φωτίζουμε με λέιζερ και το λέιζερ διακρίνεται. Άρα υπάρχει επίσης κάτι μέσα σε αυτό το εμφιαλωμένο νερό. Τώρα ας δοκιμάσουμε να φωτίσουμε με λέιζερ το νερό το οποίο ρέει από ένα γνωστό φίλτρο με κάνουλα. Τι διακρίνεις? Το λέιζερ. Άρα ούτε αυτό είναι καθαρό. Όχι, δεν είναι. Απλά κοίταξε και πάλι το λέιζερ στο ποτήρι με το νερό του Aqua V. Επομένως, τι σημαίνει αόρατο λέιζερ? Δεν περιέχονται ρήποι. Ακριβώς. Αυτό το νερό του Aqua V είναι 99,9% καθαρό. Για να ελέγξουμε την ικανότητα και αποτελεσματικότητα του Aqua V, αποφασίσαμε να το εξετάσουμε κάτω από τις πιο δύσκολες συνθήκες. Πήραμε δείγματα νερού από τη μολυσμένη λίμνη της Αμερικής και τα στείλαμε στα εργαστήρια Weed West, ένα από τα πρώτα ανεξάρτητα εργαστήρια για την εξέταση του νερού στη χώρα. Ζητήσαμε τους κορυφαίους επιστήμονες να εξετάσουν το σύστημα υγιεινού νερού Aqua V και ένα από τα κορυφαία φίλτρα κανάτας για να διαγνώσουν αν αυτό το βρώμικο και μολυσμένο νερό μπορεί πραγματικά να μετατραπεί σε αγνό, καθαρό και δροσιστικό πόσιμο νερό. Τα αποτελέσματα έδειξαν ότι το φίλτρο κανάτας μείωσε μόνο ένα μικρό αριθμό ρήπων και επέτρεπε σε πολλούς ρήπους να κυκλοφορούν. Έπειτα βάλαμε το ίδιο δείγμα από το νερό της λίμνης στο σύστημα υγιεινού νερού Aqua V, αλλά τη φορά αυτή τα αποτελέσματα ήταν τελείως διαφορετικά. Φάνηκε καθαρά πως το Aqua V απομάκρυνε το 99,9% όλων των ρήπων που βρέθηκαν αρχικά στο μολυσμένο νερό της λίμνης. Είμαι εντυπωσιασμένος με το Aqua V. Έκανε ακριβώς αυτό που έπρεπε. Δεν μπορέσαμε να βρούμε καθόλου μολύντες. Όλα τα κατάλοιπα είχαν εξαφανιστεί. Έπειτα αποφασίσαμε να αυξήσουμε τη διαδικασία εξέτασης με το επίπεδο των ρήπων να είναι 100 φορές υψηλότερο από τα όρια που έχει θέσει η EPA και να τους βάλουμε μέσα στο Aqua V. Οι εξετάσεις που κάναμε απέδειξαν ότι ήταν 99,9% και ακόμα περισσότερο καθαρό. Για ακόμη μια φορά το Aqua V εξάλειψε το 99,9% όλων των ρήπων, παρέχοντας νερό όχι μόνο καθαρό και αγνό από επιστημονική άποψη, αλλά νερό που ακόμη και ένας σκεπτικιστής επιστήμονας θα έπινε από εδώ και στο εξής ευχαρίστως. Το εξέτασα και ξέρω τι μπορεί να κάνει. Έχει τέλεια γεύση και είναι η γεύση που πρέπει να έχει το νερό. Το οφείλετε στον εαυτό σας και την οικογένειά σας. Να είστε σίγουροι ότι το νερό που πίνετε είναι καθαρό και υγιεινό. Τώρα λοιπόν μπορείτε να δοκιμάσετε το σύστημα υγιεινού νερού Aqua V στο σπίτι σας χωρίς καμία επιβάρυνση. Γι' αυτό μην αργείτε, τηλεφωνήστε μας αμέσως τώρα. Φίλες και φίλοι, επειδή έχουμε λίγη ώρα, ξαναβλέπουμε ακόμη μια φορά όταν πλένουμε ένα τρόφιμο. Εάν πάω να το βουθήξω σε αυτό το χλωριωμένο νερό, σε αυτό το νερό της βρύσης, βλέπουμε ότι όλα τα δηλητήρια φεύγουν κατευθείαν και έρχονται πάνω στο τρόφιμό μου. Γι' αυτό χρειαζόμαστε νερό για να πίνουμε, να μαγειρεύουμε, αλλά και να πλένουμε τα τρόφιμά μας. Φίλες και φίλοι, το νερό είναι το καλύτερο φάρμακο για πρόληψη και για θεραπεία. Ξεκινήστε την ημέρα σας με ένα ποτήρι καθαρό υγιεινό νερό. Τελειώστε την ημέρα σας πριν πάτε για ύπνο. Πιέστε ακόμα ένα ποτήρι καθαρό υγιεινό νερό και θα δείτε κατευθείαν το πόσο βελτίωση θα δείτε στην υγεία σας. Όποιο πρόβλημα και αν είναι αυτόν εδώ. Ξεκινήστε το. Γιατί υπάρχει ακριβώς αυτό που λέμε ότι μπορεί να ιανθεί ο εαυτός μας ξανά. Φίλες και φίλοι, φτάσαμε στο τέλος αυτής της εκπομπής και σήμερα. Θα σε ευχαριστήσω που είμαστε σήμερα μαζί. Θα σε ευχηθώ και σε εσάς και στην οικογένειά σας να είναι πραγματικά η καλύτερη, η ωραιότερη μέρα. Στην υγεία σας λοιπόν.